συγγνώμη, εσείς έχετε καμία σχέση με τα πλάνα που είδαμε πριν λίγο? Ναι, εμείς κάναμε τα εναέρια πλάνα. Όνομα? Αντώνης Βαρδάκας. Αντώνης Λεγανίδης. Αντώνης και Αντώνης, ναι. Και πώς γίνεται δουλειά? Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Μας φωνάζουν με το ίδιο όνομα πάντα. Προσπαθούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο να βγάζουμε εναέρια πλάνα, εναέριες φωτογραφίες και εναέριες βιντεογραφίες. Αυτό που έχουμε μπροστά μας είναι ένα εξακόπτερο, το οποίο έχει αγοραστεί για να μεταφέρει την κάμερα και να μας δίνει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, δηλαδή σταθερά, εναέρια, πλάνα. Το μεγάλο ελικόπτερο είναι για περισσότερη διάρκεια, με μεγαλύτερη ταχύτητα. Αυτό καλύπτει χαμηλές πτήσεις. Απλά σου δίνει πολύ εντυπωσιακά πλάνα, χαμηλά πλάνα. Χρησιμοποιείται στο κινηματογράφο, όχι τόσο πολύ στην Ελλάδα. Στο εξωτερικό και ιδιαίτερα σε ταινίες και με θυμισμένες ταινίες δηλαδή. Mission Possible, το τελευταίο το Skyfall που έχει βγάλει ο James Bond. Έχουν γυριστεί πάρα πολλά πλάνα μέσα από αυτά τα μηχανήματα καινούριου τύπου. Ο εξοπλισμός είναι ακριβώς βέβαια. Θέλει και ιδιαίτερη χρήση δηλαδή και από το χειριστή και από το χειριστή της κάμερας. Πρέπει να παντρευτούν αυτοί οι δύο για να μπορείς να πετύχεις το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Εγώ κάνω το χειριστή της κάμερας. Και εγώ το χειρισμό του ελικόπτερου. Πρέπει και οι δύο να ξέρουμε να πετάμε ελικόπτερο, ώστε να έχεις στο μυαλό σου τις κινήσεις που θα κάνει ο Αντώνης ανά πάση στιγμή και ανάλογα να συμπεριφερθείς εσύ με την κάμερα. Η δουλειά μας έτσι κι αλλιώς ήταν και είναι ακόμα δηλαδή να είμαστε στον χώρο της τηλεόρασης. Μας βοηθάει πάρα πολύ αυτό γιατί έχουμε μια καλύτερη απεικόνηση των πραγμάτων και γενικότερα τι θέλει ο σκηνοθέτης. Αυτό φυσικά δεν είναι πανάκιο έτσι, δηλαδή μπορεί κάποιος να το ξεκινήσει αυτό να το κάνει. Απλά πιστεύω ότι να έχεις κάποια γνώση της εικόνας είναι πολύ σημαντικό για να μπορείς να προχωρήσεις ακόμα καλύτερα και να βοηθήσεις και τους ανθρώπους που κάνουν αυτή τη δουλειά. Μπορεί να πετάξει άνετα μέσα σε ένα εργοστάσιο και γενικότερα σε εσωτερικό χώρο. Έχει αυτή τη δυνατότητα μέσω μιας διαφορετικής ρύθμισης να πετάξει μέσα σε κλειστό χώρο.